Συγγνώμη, γιατρέ. Πρέπει να πάω για καρότα. Στην πάντα. Εδώ μένω. Αυτό είναι το σπίτι μου. Ναι, ναι. Δεν μου λες, γιατρέ. Μ' έχεις δει εμένα να έρχομαι να κολλάω αφήσεις στην πόρτα του σπιτιού σου? Μ' έχεις δει? Υπάρχει και κάτι που λέγεται παραβίαση ξένης ιδιοκτησίας. Το ξέρεις, Δεν μπορεί πια κανένας να ησυχάσει ούτε μέσα στο σπίτι του. Συγχώραμε, φίλε μου. Σου αρέσει η πίτα βατόμουρου? Όχι, όχι. Τι είπες? Πίτα βατόμουρου. Γιάμι, γιάμι. Ορίστε μου. Τι χαζός λαγός. Ελπίζω να κατάλαβες πως αυτό σημαίνει πόλεμος. Και τώρα από το άδειο μου καπέλο θα βγάλω ένα ζωντανό λαγουδάκι. Ναι, ναι. Ρούτα, βούτα, ζουτ. Και να το, δείτε, ένα ζωντανό λαγουδάκι. Ναι. Κουκού! Εσύ! Ναι, εγώ! Δεν περίμενες να με ξαναδείς ποτέ, κουβιοκέφαλε, Φύγε από εδώ, σε παρακαλώ. Με αυτά που κάνεις θα μου καταστρέψεις τελικά το νούμερο. Όχι, φιλάρα, θα σε βοηθήσω. Για να δούμε. Προσπαθούσες να τραβήξεις έναν ζωντανό λαγό από το καπέλο, Ρικαρντέ! Ρούτα, βούτα, ζουτ! Καρότο? Ναι, ναι. Βγες να φας το καροτάκι σου, γλυκό μου λαγουδίνι. Τον έπιασα. Αντιθέτως, εγώ σε έπιασα. Αγαπημένοι μου κυρίες και κυριούλιδες, για το επόμενο κόλπο θα χρειαστώ τη βοήθεια ενός καλού παιδιού από το κοινό, το υπέροχο κοινό μας. Ευχαρίστως, θα σας βοηθήσω εγώ, κύριε. Τώρα θα προσπαθήσω να περάσω τα κοφτερά μου σπαθιά σε ένα καλάθι με το παιδί μέσα. Μη φοβάσαι καθόλου, είναι τρίκ. Τα σπαθιά είναι ψεύτικα.
Πονάω. Θα πρέπει να πονάς πολύ, μικρό μου αγοράκι. Αγαλματάκια, μίλητα, κούλητα, γέλαστα, μένα νύχτα. Αγαλματάκια, μίλητα, κούλητα, μένα νύχτα. Αγαλματάκια, μίλητα, και μένα νύχτα. Αγαλμένα νύχτα. Anga, tu sais, cabriolet, Champs-Élysées, un bonjour, au revoir, ξουξου. Πω, τι παράσταση είναι αυτή, τι καταπληκτική παράσταση, Δεν πρέπει να πετάμε τις τούρτες, αλλά εγώ θα το κάνω. Hello, oh yeah, a farewell to me.